got hit. I felt it. Yeah, I got hit. क्या करो फिर boy. Pot boiling for some mash. And I've got a visitor. Fed that lad, and let's be honest, he were a junkie, right? Πόσο γρήγορα μπορεί μια ονειρική απόδραση στη φύση να μετατραπεί στον απόλυτο εφιάλτη επιβίωσης? Γνωρίστε τον ειδό vlogger πίσω από το δημοφιλές κανάλι Unknown Dreamer. Ο ίδιος έχει χτίσει ένα κοινό εκατοντάδων χιλιάδων συνδρομητών, ταξιδεύοντας στα πιο άγρια και απομονωμένα δάση της Ινδίας. Όμως αυτό που συνέβη στις 7 Φεβρουαρίου του 2025 ξεπέρασε κάθε όριο. Αυτή δεν ήταν μια απλή κατασκήνωση, ήταν μια ζωντανή αναμέτρηση με τον θάνατο. Όλα ξεκίνησαν με μια σειρά από κακούς ιονούς. Ο δημιουργός και ο φίλος του έφτασαν στην τοποθεσία κατασκήνωσης μέσα σε ένα βαθύ δάσος πολύ αργά το απόγευμα. Έστησαν βιαστικά τη μοναδική του σκηνή και χρειάστηκαν πάνω από μία ώρα για να βρουν λίγα ξερά ξύλα. बस चलो यार एक चीज तो सही हुई कि आग जल चुकी है और शायद से हवा के कारण मेरी आवाज सुनाई भी दे रही है, नींद दे रही है, पता नहीं, क्योंकि बहुत तेज हवा है भाई बाहर साइड। कि हमारा साथ इस लोकेशन ने नहीं दिया, पहली बार लकड़ी नहीं मिली, बड़ी मुश्किल से लगभग एक घंटा तो लगी होगी हवा, क्यों 1 घंटे की मशक्कत के बाद ये सब कुछ हुआ। Το κρύο ήταν τσουχτερό, το σκοτάδι απόλυτο και το ένστικτό τους προειδοποιούσε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Η πραγματική δράση ξεκινά όταν οι δύο φίλοι αποφασίζουν να μαγειρέψουν ένα παραδοσιακό πιάτο με τυρί πανίρ, ενώ ταυτόχρονα κάνουν live stream για να μιλήσουν με τους θεατές τους. लाइव चल रहा है भाई अभी और बहुत सारे भाई लोगों ने ज्वाइन किया है, लिखा है रुचित कुमार भाई को 20 रुपए सुपर चैट के लिए बहुत बहुत ज्यादा थैंक यू भाई। दीपक बंसल भाई के है मेरा आवाज सुनो, यही है आग जला। Ξαφνικά, μέσα από την απόλυτη σιωπή της νύχτας, ένας ανατριχιαστικός βαθύς θόρυβος παγώνει το αίμα τους. Δεν ήταν μακριά, ήταν ακριβώς δίπλα τους. Σηκώνοντας το φακό, αντικρίζουν το απόλυτο δέος, μια τεράστια λεοπάρδαλη, την οποία λόγω του μεγέθους της στην αρχή την πέρασαν για τίγρη. Στέκεται απέναντι στην πλαγιά και τους κοιτάζει κατάματα. करो फिर boy. अल्लाह करो यहाँ को आ रहा है। सुम्या ये वो टाइगर है, सुम्या टाइगर है, इतना बड़ा नहीं देखा आज तक मैंने। अन्नदा प्रॉपर कैद हो रहा है। अन्नदा अल्लाह करो यहाँ को आ रहा है यार, अल्लाह करो। Οι φωνές τους και το φως του φακού δεν την τρομάζουν. Αντίθετα, το αρπακτικό αρχίζει να κατεβαίνει την πλαγιά, κινούμενο απειλητικά προς το μέρος τους. Ο πανικός κυριεύει το κάμπ. Με τα χέρια τους να τρέμουν από τον φόβο, αρπάζουν ένα φλεγόμενο δοχείο γκαζιού για αυτοάμυνα. Παρατάνε όλο τον ακριβό εξοπλισμό τους και αρχίζουν να τρέχουν για τη ζωή τους. Μέσα σε 2 λεπτά διάνυσαν μια απόσταση που κανονικά ήθελε 10, σκοντάφτοντας σε ρίζες και κλαδιά. Καταφέρνουν να φτάσουν στο αυτοκίνητό τους, όπου περνούν το υπόλοιπο της νύχτας μέσα στην παγωνιά. Το επόμενο πρωί επέστρεψαν στο σημείο. Παραδόξως η σκηνή και το φαγητό ήταν ανέγγιχτα. Ο δημιουργός όμως συνειδητοποίησε κάτι συγκλονιστικό. Η λεοπάρδαλη ήταν πιθανότατα έγκυος, γι' αυτό και ήταν τόσο νοχελική και ατρόμητη, γεγονός που την καθιστούσε διπλά επικίνδυνη. Εσείς θα είχατε το κουράγιο να ξαναπάτε για κάμπινγκ μετά από αυτό? Υπάρχουν μυστήρια που η αστυνομία δυνατεί να λύσει για χρόνια. Εκεί ακριβώς αναλαμβάνει ο Άνταμ Μπράουν. Στο κανάλι του η αποστολή είναι μία: να φέρει στο φως την αλήθεια που κρύβεται στα πιο σκοτεινά και απρόσιτα μέρη.
Με τη βοήθεια υπερσύγχρονων συσκευών, υποβρύχιων drones και της καθαρής επιμονής, ο Άνταμ ταξιδεύει σε όλη τη χώρα ερευνώντας ξεχασμένες υποθέσεις εξαφάνισης για να προσφέρει τη λύτρωση σε απελπισμένες οικογένειες. Και αυτή τη φορά η διαίσθησή του τον οδήγησε σε ένα σημείο που όλοι είχαν προσπεράσει. Όλα ξεκινούν στις 25 Αυγούστου του 2017 στην πόλη Σάμπτερ της Νότιας Καλιφόρνια. Ο 52χρονος Τόμι Λι Μπρέιλι, ένας αγαπητός μηχανικός αυτοκινήτων και πατέρας 8 παιδιών, διασκεδάζει σε ένα μπαρ με συναδέλφους του. Στις 2:30 τα ξημερώματα, οι κάμερες ασφαλείας τον καταγράφουν να φεύγει από το πάρκινγκ με μια ασημή BMW. Η διαδρομή για το σπίτι του ήταν μόλις 15 λεπτά, όμως ο Τόμι δεν έφτασε ποτέ. Για 7 ολόκληρα χρόνια η γη έμοιαζε να τον είχε καταπιεί. Καμία κλίση, κανένα έχνος του αυτοκινήτου και καμία απολύτως ένδειξη. Η αστυνομία είχε στερέψει από στοιχεία, αλλά ο Άνταμ Μπράουν και ο συνεργάτης του ο Τζέισον αρνήθηκαν να τα παρατήσουν. Ερευνούσαν την υπόθεση για 3 χρόνια, αποκλείοντας τη μία λίμνη μετά την άλλη. Μέχρι που φτάνουμε στον Ιανουάριο του 2025. Οι ερευνητές εστιάζουν σε μια επικίνδυνη στροφή του αυτοκινητοδρόμου 401 κοντά σε ένα σχολείο. So this is a known car accident spot. There's car parts all right in there. Kind of looks like a little hole, doesn't it? What color was this car? Silver? Ooh, 5.5 feet, I think. I mean, that would be crazy if he was just sitting here, right? You can see it coming around that curve though, right? With all these other car parts? That looks pretty new though. GM. We're gonna see if we can't stick to something. Bet you would pull up some car parts though. Probably. Hey, I'm on something over here. And honestly, kind of felt like a car to me. You need to scan this, dude. Ο Άνταμ ρίχνει έναν ισχυρό μαγνήτη στο βαλτόδες νερό και ξαφνικά ο μαγνήτης κολλάει σε ένα τεράστιο μεταλλικό αντικείμενο. Here, this is it. Something big and metal. Alright, I have my drone in the water. Got it set up on the app so you can see on the screen. We're gonna send her down and see what this object is. Let's go down. That's a car. I think so, dude. Wait a second. It looks silver too. Dude. No way. It's gotta be him. Steering wheel. Let's try to get to the front of it first just to see. Can you tell from tire? I see a little bit. Επιστρατεύοντας ένα υποβρύχιο drone, το στέλνουν στα τυφλά μέσα στη θολή λίμνη. Η κάμερα πλησιάζει και οι οθόνες παγώνουν. Ένα αποδιγυρισμένο βυθισμένο αυτοκίνητο βρίσκεται εκεί. Καθώς το drone καθαρίζει την εικόνα, εμφανίζεται η χαρακτηριστική μάσκα της BMW. Είναι το ασημή BMW του Τόμι. There's usually a logo right there at the top where the two grill pieces come together. That's it. That's this BMW. We found Tommy. I bet. That's got to be Tommy. That's got to be Tommy. Dude. Dude. This case
This is exactly where I want. First place I looked was right here, but like I said, all I had was a rinky-dink magnet and throw it in right here. I'm suiting up right now. It is getting dark fast. I'm gonna go down and pull the tag. And Ο Άνταμ φοράει τη στολή κατάδυσης και βουτάει στο παγωμένο νερό. Μετά από λίγα λεπτά αγωνίας, ανασύρει την πινακίδα κυκλοφορίας και η ταυτοποίηση είναι 100% ακριβής. Δυστυχώς μέσα στο όχημα επιβεβαίωνεται ότι υπάρχουν και ανθρώπινα λείψανα. Yeah, they're on the way. man, I'm so glad we found him. Adam, nice to meet you. We've been here I don't know how many times. Yeah. You would think he would be right here. He's actually over there. It's like a 10-foot hole over there. Car sitting on its wheels. He's in the back. Almost all the windows are busted out. I got my captain's on the way. On the case. Η θεωρία του Άνταμ βγήκε αληθινή. Ήταν ένα τραγικό δυστύχημα. Ο Τόμι έχασε τον έλεγχο στη στροφή και το αυτοκίνητο του έκανε βουτιά θανάτου μέσα στον βάλτο. Το επόμενο πρωί η αστυνομία αποκλείει τον δρόμο και ένας μεγάλος γερανός ανασύρει το όχημα. Μετά από 7 χρόνια και 4 μήνες η υπόθεση του Τόμ Μπρέιλι κλείνει και το μυστήριο έχει λυθεί οριστικά. Αν θέλετε να βλέπετε και άλλες τέτοιες αποστολές που αλλάζουν ζωές, κάντε εγγραφή στο κανάλι και μέχρι την επόμενη φορά μείνετε ασφαλείς. Μπορεί ένας από τους πιο έμπειρους ερευνητές άγρια ζωής στον κόσμο να βρεθεί παράλυτος μέσα σε ένα κλάσμα του δευτερολέπτου, όχι από κάποιο φωνικό αρπακτικό, αλλά από κάτι που έρχεται κατευθείαν από τον ουρανό. Αυτός είναι ο Φόρεστ Γκαλάντε. Ο Φόρεστ είναι παγκοσμίως γνωστός γιατί ταξιδεύει στα πιο επικίνδυνα μέρη του πλανήτη, αναζητώντας ζώα που θεωρούνται υπό εξαφάνιση ή και εντελώς χαμένα. Όμως αυτό που συνέβη στη Νότια Φλόριντα ξεπέρασε κάθε φαντασία. Μεταφερόμαστε στις 25 Σεπτεμβρίου του 2023. Ο Φόρεστ και η ομάδα του βρίσκονται μέσα στα γεμάτα αλιγάτορες νερά ενός βάλτου στη Φλόριντα. Η αποστολή της ημέρας έχει ολοκληρωθεί με επιτυχία, όμως ο Φόρεστ θέλει να γυρίσει ένα τελευταίο πλάνο. Μια ειλικρινή κριτική για τα ρολόγια και τις συσκευές GPS που χρησιμοποιεί για την ασφάλειά του. Alligators cruising around. There's a couple things that I absolutely cannot live without. One of those is a GPS. Doesn't matter where you go in the world, you should always have a GPS, and I used to carry a big, bulky handheld one, and I got hit. I felt it, yeah. I got hit. That hurt. Yeah, it just hurt. Yeah. Ο Φόρεστ μπαίνει στο νερό, το οποίο φτάνει μέχρι τους μυρούς και ξεκινάει να μιλάει στην κάμερα. Ξαφνικά, χωρίς καμία προειδοποίηση, ένας συκοφαντικός κεραυνός σκάει ακριβώς 5 μέτρα πίσω από την πλάτη του. Καθώς το νερό του βάλτου είναι υπεραγώγιμο, το ηλεκτρικό ρεύμα ταξιδεύει ακραία. Για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου, ο Φόρεστ παραλύει εντελώς. And you hear the thunder like boom, and just out of nowhere, boom, like crazy thunder hits this massive flash, and I don't see anything because I'm facing the camera just like this, but I just feel like my legs seize up and my butt, and I'm literally paralyzed for just a fraction of a second before trying to scramble up the bank out of the water. And Mitch, you were in the water as well, right? Yeah, Mitch had, I think, just 1 foot in the water, is that right? Just 1 foot in the water, and even he got knocked, you got knocked onto your ass, didn't you? It hurt more in my chest than anything. Hurt in your chest? Yep, and then immediately aluminum taste in my mouth. Yeah, and you're chewing gum still too, but you just had 1 foot in, so I was like... Περίπου 45 λεπτά μετά το ατύχημα, ο Φόρεστ και ο Μιτς καταγράφουν την κατάστασή τους και τα συμπτώματα είναι τρομακτικά. Οι μυς στα πόδια και τους γλουτούς του Φόρεστ είναι απίστευτα πιασμένοι και πονούν έντονα εξαιτίας της βίαιης ηλεκτρικής σύσπασης. Ενώ και οι δύο νιώθουν μία επίμονη μεταλλική γεύση στο στόμα τους, την οποία δεν μπορούν να ξεπλύνουν με τίποτα. Ο Φόρεστ παραδέχεται πως εκείνη τη μέρα μόλις λίγα μέτρα ήταν η απόσταση που τον χώριζε από το θάνατο. Ένας κεραυνός σε τέτοια απόσταση θα μπορούσε ακραία να είχε σταματήσει την καρδιά του για πάντα. Αυτή είναι η Βικτόρια Ρόους,
Μία ανεξάρτητη δημιουργός περιεχομένου στο YouTube που έχει εμπνεύσει χιλιάδες ανθρώπους ταξιδεύοντας μόνη της με ένα ειδικά διαμορφωμένο τζιπ. Στο κανάλι της η Βικτόρια μοιράζεται τις χαμηλού κόστους περιπέτειές της, δείχνοντας πώς μπορείς να ξεφύγεις από το σύστημα και να ζήσεις ελεύθερο στη φύση. Όλα ξεκίνησαν τον Αύγουστο του 2023. Η Βικτόρια επισκέπτεται ένα παραδοσιακό κατάστημα των Άμις για να προμηθευτεί φθηνά τρόφιμα, καθώς αποταμιεύει χρήματα για να κάνει ταξίδια με το τζιπ της στο εξωτερικό. We're going to do a quick little haul. This is everything I got. I got a bunch of these, which I bought one of these in somewhere in the West for like $3 or $4 for one 50-cent lion's mane, and then they have some caffeine in them. And then I just have like, this is a healthy energy aspire drink, sparkling water peach. So I have a bunch of these drinks, which are all like 50 cents. I got some snacks for today's trip. Sour raisin snacks for 75 cents. They're raisins, but they taste like candy. Nutter and jelly. Not bad. I got one of these for my meal tonight. I only wanted one. Μετά τα ψώνια, παίρνει την απόφαση να δοκιμάσει για πρώτη φορά ελεύθερο κάμπινγκ στην Ανατολική Ακτή και συγκεκριμένα στο Chautauqua National Forest της Νέας Υόρκης. Φτάνοντας στο δάσος, το σκηνικό μοιάζει μαγικό. Η Βικτόρια στείνει το τζιπ της, τοποθετεί ειδικές σίτες στα παράθυρα για τη ζέστη και τα κουνούπια, μαγειρεύει ριζότο με μανιτάρια και έχει αρχίσει να χαλαρώνει. These nuts are really nice. It feels like open and airy in here, but closed too. I had to close it because all the mosquitoes were flying in. The sun's gonna set soon. Thus, a society which condones capital punishment will always have a problem with murder. Στις 2 τα ξημερώματα, ένας δυνατός θόρυβος μηχανής την ξυπνάει απότομα. Μία ομάδα ανθρώπων με ένα μεγάλο φορτηγό παρκάρει ακριβώς πάνω από το δικό της, κλείνοντάς τη στον δρόμο διαφυγής. You guys gonna kick me out of this spot? Are you guys gonna move your truck so I can at least leave? Are you gonna move your truck so I can leave? Like, I was camped here. I understand. We told you we didn't know there was anybody in there. Right, but can you like say like go into the woods. Yeah, but it's just common courtesy to say sorry. I didn't realize. Is it okay if we camp here? But it's like this is the spot that I got. It's just strange. Η Βικτόρια, τρομαγμένη αλλά αποφασισμένη, ανοίγει την πόρτα και τους αντιμετωπίζει, ζητώντας τους να μετακινηθούν για να μπορέσει να φύγει. Νιώθοντας απειλή και μη θέλοντας να ρισκάρει με τις προθέσεις των αγνώστων, η Βικτόρια αναγκάζεται να μαζέψει τα πράγματά της άρον-άρον μέσα στη νύχτα. Οδηγεί εξαντλημένη μέχρι τις 3 το πρωί, βρίσκοντας τελικά ασφάλεια σε ένα δημόσιο πάρκινγκ της Εθνικής Οδού. Το μήνυμά της όμως είναι σαφές. Όταν ζεις έντονα, τα στραβά θα συμβούν. Αλλά για κάποιους τέτοιες στιγμές είναι απλά η αφορμή για την επόμενη μεγάλη περιπέτεια. Υπάρχουν στιγμές που το ένστικτό σου ψιθυρίζει να φύγεις. Αν το αγνοήσεις, μπορεί να είναι το τελευταίο πράγμα που θα κάνεις ποτέ. Για τον Grizzly Gas, που έχει αφιερώσει το κανάλι του στο κάμπινγκ και την επιβίωση στην άγρια φύση, το δάσος ήταν πάντα το δεύτερό του σπίτι. Όμως στις 30 Απριλίου του 2023 η ηρεμία αυτή γκρεμίστηκε με έναν περίεργο τρόπο όταν ανέβασε ένα βίντεο που έμοιαζε με θρίλερ. Ο Γκάζ επέστρεψε σε ένα απομονωμένο σημείο όπου κατασκηνώνει τα τελευταία 5 χρόνια. Ένα μέρος που αγαπούσε παρά το γεγονός ότι κρυβόταν κάτι ύποπτο εκεί. As you can see, it wasn't the best weather, but looks like the wind got this tree down here. This is where I used to hang my hammock from there across to these trees here. And there's some more trees over down there, so looks like I've got plenty of firewood and I don't have to go far for it. But anyway, I've got loads to do, so I'm going to crack on and get stuff done. Το απόγευμα κυλούσε ομαλά. Ο Γκάζ μάζευε ξύλα για να ανάψει μια φωτιά. Καθώς το σκοτάδι έπεφτε, άρχισε να ψήνει 2 μπριζόλες και τότε η ησυχία του έσπασε με τον πιο τρομακτικό τρόπο. I was pretty much an alcoholic. Well, a functioning alcoholic anyway. Come home from work, 4, 5, 6 cans a night, and then on a weekend just blast it. I just woke up one morning and just decided, enough's enough. I'm going to stop. So I stopped drinking for 6 months.
and you don't realise you've got a problem until you actually stop. Right, we've got steaks on go now. Bit of ribeye, pot boiling for some mash, and I've got a visitor. Χωρίς να ακουστεί το παραμικρό βήμα, ένας άνδρας εμφανίστηκε από το πουθενά, ακριβώς πίσω από την πλάτη του, ζητώντας έναν αναπτήρα. Ο Γκάς ξαφνιάστηκε, νιώθοντας όμως φόβο. Ο άγνωστος συστήθηκε ως Μάρτιν. Ήταν άστεγος και χρήστης ουσιών. Προσπαθώντας να παραμείνει ψύχρεμος, ο Γκάς του πρόσφερε φαγητό. Creeped up behind me asking me if I had a light. I shit me pants. This is Martin anyway. I don't know him, but he's stopping for a steak, so... Just some random creep wandering about. You went round here in a poncho a couple of months ago, were you? I don't think I was. I could have been. It's possible. Right, gonna get these cooked up. Προσπαθώντας να μείνει ψύχρεμος, ο Γκάς του πρόσφερε φαγητό. Όμως καθώς έτρωγαν, ο Μάρτιν άρχισε να του διηγείται μία ανατριχιαστική ιστορία, ότι στο παρελθόν οι ίδιοι του οι φίλοι τον είχαν μαχαιρώσει. Αυτή η ιστορία έκανε την ατμόσφαιρα πιο περίεργη από ό,τι ήδη ήταν. Didn't do much filming because that lad Martin who creeped up behind me asking for a light. We were homeless, so I fed him some steak and some mashed potato, and he's gone on his way. So I'm just going to enjoy this fire now. Kick back for a bit. Then wait and see what the night brings. I'm going to be on Noia now tonight as well. Thinking, is he going to come back? Because he wasn't a normal homeless person, if you know what I mean. Το πιο επικίνδυνο πράγμα με έναν απρόβλεπτο άνθρωπο είναι η στιγμή που σταματάει να μιλάει. Ενώ ο Γκάς γύρισε για λίγα δευτερόλεπτα για να κόψει ξύλα, ο Μάρτιν εξαφανίστηκε σαν πνεύμα μες στη νύχτα, αφήνοντας πίσω του το ποτό του. Ο Γκάς τον είδε με δυσκολία να χάνεται μέσα στο απόλυτο σκοτάδι. Εκείνη τη στιγμή το ένστικτο της επιβίωσης ξύπνησε. Ο Γκάς συνειδητοποίησε ότι ο Μάρτιν μπορεί να πήγαινε να φέρει την επικίνδυνη παρέα του για να τον ληστέψουν. The more I think about it, the stranger it gets. Fed that lad, and let's be honest, he were a junkie, right? Fed him, talking about life and how he got to where he is and drugs and whatnot, and then turned around to cut some firewood up. So I cut a couple of logs up, and when I turned back round, he'd gone. Really fucking strange. Μέσα σε λίγα λεπτά έσβησε τη φωτιά, μάζεψε τη τέτα του και έφυγε τρέχοντας μέσα στα μαύρα μεσάνυχτα. Πίσω του άφησε μόνο μία κρυφή κάμερα δεμένη σε ένα δέντρο. Όταν ξημέρωσε, η εικόνα που αντίκρισε επιβεβαίωσε ότι εκείνη τη νύχτα γλίτωσε από κάτι πολύ κακό. I'm on my way back to the camp to collect my trail camera and see if that random smackhead came back. That's where I was sat, on my chair there. That's where the tent was, and he just walked up from here. Got to about here, right next to me, when he said, "Have you got a light, mate?" Trail camera's gone. That's where it was, on this tree. Επιστρέφοντας το πρωί, η κάμερα είχε εξαφανιστεί. Κάποιος είχε επιστρέψει μέσα στη νύχτα και την είχε κλέψει. Αλλά το μόνο σίγουρο είναι πως αν ο Γκάς είχε μείνει να κοιμηθεί εκεί, σήμερα μπορεί να μην βλέπαμε αυτό το βίντεο.